Καλώς ορίσατε σε ακόμη ένα βίντεο μου. Είμαι η Έλενα και μαζί θα κάνουμε το βίντεο που μου ζητήσατε. Σας έβαλα να ψηφίσετε στο Instagram τι βίντεο θα σας κάνω πρώτο. Θα σας τα κάνω και τα τρία, γιατί το ένα βγήκε 35%, το άλλο βγήκε 33% και το άλλο 32%. Παιδιά, ήταν όλα πάρα πολύ κοντά, οπότε κατάλαβα ότι το θέλετε και τα τρία. Πρώτη φορά δηλαδή μου συμβαίνει αυτό. Και συνήθως έχουμε πολύ μεγάλη διαφορά όταν βάζεις κάτι. Οπότε θα ξεκινήσω με αυτό και θα σας κάνω και τα υπόλοιπα δύο, να είστε συντονισμένοι. Λοιπόν, μετά θα κάνω το βίντεο για τα hip tips και μετά θα κάνω και το βίντεο, το Q&A. Θα σας βάλω στο Instagram Q&A για να μου κάνετε ερωτήσεις και θα σας κάνω βίντεο που θα τις απαντάω. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Σήμερα θα ξεκινήσουμε το βίντεο ποια είναι τα χειρότερα επαγγέλματα που μπορεί να κάνει ένας άντρας. Και μία πετυχημένη και έξυπνη γυναίκα δεν θα πήγαινε ποτέ μαζί του. Δεν θα τον κοιτούσε ούτε δεύτερη φορά. Κορίτσια, άμα κάνει αυτά τα επαγγέλματα, κάποιος που μιλάτε, κάποιος που γνωρίζετε, θα το ρωτάτε πάντα τι δουλειά κάνει. Άμα κάνει αυτά τα επαγγέλματα, απλά τρέξτε. Ειλικρινά. Θα βάλω 10 επαγγέλματα, θα σας πω. Ναι. Που άμα δείτε σε έναν άντρα πρέπει να τρέξετε να κρυφτείτε. Δεν θα βγείτε μαζί του, θα σας απαγορεύσω εγώ. Πίνουμε και καφεδάκι εδώ πέρα, για να είμαστε συγκεντρωμένες. Λοιπόν, ξεκινάμε. Νούμερο 1 και χειρότερο επάγγελμα, influencer του τίποτα. Κορίτσια, άμα αυτός που μιλάτε, αυτός που βγαίνετε, το αγόρι σας, απλά ανεβάζει βιντεάκια στο TikTok, απλά για να τα ανεβάσει. Και τι θέλεις να μας δείξει, ρε φίλε? Κάθεσαι, τραβάς βίντεο, λες και είσαι γκόμενα. Τι είσαι, κοπέλα, είσαι? Γιατί έχετε γίνει άντρες τόσο θηλυπρεπείς? Απλά κάντε εικόνα να είσαι μαζί του και να τραβάει όλη μέρα τον εαυτό του φωτογραφίες και βίντεο. Για να τα ανεβάσει στο Instagram και στο TikTok. Τι θέλεις, επιβεβαίωση θέλεις? Τι είσαι, γυναίκα? Δεν καταλαβαίνω. Και αν δεν πες τα ανεβάζεις, τι κερδίζεις? Βγάζεις λεφτά? Πουλάς τίποτα? Τι κάνεις στη ζωή σου? Κάνεις απλά αυτό? Δεν ξέρω, μου φαίνεται περίεργο. No, τρέξτε. Με τίποτα δεν θα βγείτε με ένα τέτοιο. Νούμερο 2 επάγγελμα είναι η αστυνομική, η στρατιωτική, ναυτική. Λοιπόν, άμα γνωρίσετε κάποιον τέτοιον, κάποιον που κάνει αυτές τις δουλειές, εντάξει, οκ, τα παιδιά, τι να κάνουν, θα μου πείτε. Ναι, αλλά άμα είσαι μια έξυπνη γυναίκα, τι έχεις να κερδίσεις από αυτόν τον άνθρωπο? Θα λείπει όλη την ημέρα. Άμα είναι ναυτικός, θα λείπει τους μισούς μήνες, τους μισούς θα είναι μαζί σου. Δεν ξέρεις τι θα κάνει. Δεν ξέρεις που θα είναι και τι θα κάνει. Ακόμη και να σ' αγαπάει. Παίρνουν απλά ένα μισθό, ok, λίγο πιο πάνω από το βασικό. Η αστυνομική μπορεί και το βασικό, λίγο πιο πάνω, πολύ λίγο πιο πάνω. Φαντάζομαι δηλαδή να είναι και αστυνομικός τελείως, μπάτσος. Είναι, δεν ξέρω, μόνο που τα ακούω είναι πολύ κακό. Φαντάζομαι δηλαδή ο άντρας σου να ζει με το βασικό μισθό. Και να έχει σπουδάσει κιόλας, να το έχει κάνει, να έχει ασχοληθεί με αυτό. Δεν ξέρω, μου φαίνεται πάρα πολύ κακό. Δεν ξέρω τι να πω. Φαντάζομαι να λείπει όλη μέρα, να έρχεται τους μισούς μήνες ή και στρατιωτικός να είναι. Τι θα παίρνεις, 1.200 ευρώ το μήνα? Αυτά που να φτάσουν άμα να έχεις οικογένεια. Θα σκέφτεστε ότι κάποια στιγμή με αυτόν τον άνθρωπο μπορεί να κάνετε οικογένεια. Μπορεί να τύχει, ρε παιδί μου, μπορεί να μην το έχετε βάλει σκοπό εκεί να κάνετε. Μπορεί να τύχει. Τι κάνεις εκεί πέρα? Άντε, δουλεύεις κι εσύ. Εγώ θεωρώ
ότι ο άντρας είναι καλό να κάνει μια δουλειά ώστε να μπορεί κάποια χρόνια, ώστε να μπορείς εσύ κάποια χρόνια να μένεις με τα παιδιά σου, δηλαδή μέχρι να φτάσουν 3 χρονών, 5 χρονών που έχουν ανάγκη τη μαμά τους, να είσαι δίπλα τους. Οπότε να σου δώσει αυτό το πράγμα να μπορείς να μείνεις με τα παιδιά στο σπίτι. Άμα κάνει μια δουλειά που βγάζει μέχρι 1.300 ευρώ, 1.500 να είναι, άντε, στην καλύτερη 1.500 αυτά τα 3 επαγγέλματα. Πώς θα τα βγάζετε πέρα? Η ζωή ακριβένει. Αυτός θα λείπει όλη την ημέρα, δεν θα έχεις ούτε καν στήριξη, ούτε καν θα είναι δίπλα σου. Δεν ξέρω, εμένα μου φαίνεται πολύ άσχημο και όταν μου το λένε αυτό οι κοπέλες, δηλαδή πολλές κοπέλες ακούω που λένε «Αχ, τι κούκλος, είναι στρατιωτικός και οι στρατιωτικοί πολύ ωραίοι και οι αστυνομικοί τους βλέπουν και τρελαίνουν». Κορίτσια, μόνο για one night stand είναι αυτή. Δηλαδή κυριολεκτικά. Τίποτα άλλο, τίποτα, δεν είναι παραπέρα. Τέλος, πάμε στο επόμενο. Νούμερο 3 και πάρα πολύ συχνό. Μας έχει τύχει να μας στείλει κάποιο ράπερ, να μας απαντήσει σε κανένα story, να μας κάνει κανένα like. Κορίτσια, μην ενθουσιάζεστε. Νομίζω είναι από τα χειρότερα. Ναι, είναι από τα χειρότερα, δεν ξέρω, δεν μου αρέσει καθόλου. Δεν κάνεις καν τέχνη, μπρο. Ποιος είσαι, ο Future είσαι? Πόσο μάλλον άμα δεν τον ξέρει και ούτε η μάνα του. Ξεκινάει την καριέρα του και θέλει και υποστήριξη από σένα. Δεν είσαι η μαμά του. Δεν είσαι ο Future. Δεν θα γίνεις ποτέ ο Future. Ό,τι χειρότερο, δεν έχουν καν, οι περισσότεροι από αυτούς δεν έχουν καν παιδεία. Δεν μπορείς να ανταλλάξεις μαζί τους ούτε 2 λέξεις. Δεν μπορείς να τον σεβαστείς αυτόν τον άνθρωπο. Δεν μπορείς να τον σέβεσαι. Πόσο μάλλον άμα δεν τον ξέρει και ούτε η μάνα του. Και ξεκινάει και είναι με τα φιλαράκια, πάμε στο στούντιο. Ποιος είσαι, τι νομίζεις? Ότι επειδή έγιναν 5 άτομα στην Ελλάδα rappers, trappers, σήμερα θα γίνεις κι εσύ? Και ακόμη και από αυτούς τους 10 που είναι trappers να σου στείλει. Γιατί να βγεις μαζί του, τι έχεις να κάνεις μαζί του? Ξέρεις γιατί θέλει να σου στείλει? Ξέρεις γιατί θέλει να βγει μαζί σου? Καλά, όπως όλοι οι άντρες, για να ικανοποιήσει τις ανάγκες του άνθρωπος. Αλλά δεν θα είσαι διατεθειμένη. Όχι, θα είσαι μία bad και θα φάει άκυρο. Δεν θα το απαντήσεις καν. Δεν τον έχεις ανάγκη. Έχεις ανάγκη έναν πετυχημένο άντρα δίπλα σου. Καταρχήν, ας ξεκινήσουμε από το βασικό, το οποίο είναι ότι άντε πες, τα κάνεις αυτά που είσαι ράπερ και τράπερ και βγαίνεις, κάνεις τραγούδια, παίρνεις πολλά views. Πες ότι παίρνεις πολλά views. Πόσο καιρό νομίζεις θα πηγαίνεις viral? 5 χρόνια, 10 χρόνια, 15. Μετά τι θα κάνεις? Μετά θα σε βαρεθούν, θα έρθει κάποιος άλλος, θα έρθει μετά κάποιος παράλληλος. Δεν θα σε ακούνε, δεν θα είσαι πια της μόδας. Τι θα κάνεις τότε, πώς θα συντηρήσεις τη γυναίκα σου, την οικογένειά σου? Και τι πρότυπο θα έχουν τα παιδιά τους από τον πατέρα τους? Ο μπαμπάς μου ήταν εγκληματίας, δηλαδή σαν αυτά που λένε στα τραγούδια, ο μπαμπάς μου πηδούσε όποια να είναι. Δεν ξέρω, μου φαίνεται πολύ κακό. Ναι, εγώ προσωπικά δεν θα βγαίνα ποτέ με ράπερ. Μου έχουν στείλει αρκετοί, η αλήθεια είναι. Αλλά ονόματα δεν λέμε, δεν χρειάζεται. Μου έχουν στείλει 2-3. Και ποτέ, μα ποτέ δεν βγήκα με κάποιον τέτοιο. Και επίσης, τέλος πάντων, άμα είσαι σοβαρή, δεν θα βγεις σίγουρα με κάποιον από αυτούς. Δεν έχεις δουλειά. Μπορεί να σου κάνουν τα κέφια, αλλά αυτό δεν θα κρατήσει για πολύ. Συνήθως θα σε θέλουν για ένα βράδυ. Τα παιδιά σου δεν θα έχουν κάποιο σοβαρό πρότυπο, άμα καταλήξεις κάπου καλά. Αυτά. Νομίζω είναι αρκετά. Άσε που μπορεί και να σε κερατώνουν με όποια να είναι. Δεν ξέρω, δεν τους θεωρώ σοβαρούς ανθρώπους. Και δεν τους σέβεσαι αυτούς τους ανθρώπους, όταν είσαι μια έξυπνη γυναίκα. Αυτά. Νούμερο 4. Καφετζής, μπάρμαν και την DJ. Νομίζω, ναι, είναι όντως από τα χειρότερα αυτά τα 3. Άμα είσαι άνω των 25,
δεν έχεις δουλειά να δουλεύεις σε τέτοια μαγαζιά, σε τέτοιες δουλειές. Άμα είσαι πάνω από 25 και δεν σπουδάζει και έχεις τελειώσει τις σπουδές σου, δεν το δικαιούσε να δουλεύεις σε τέτοιες δουλειές. Θα σας πω γιατί. Αυτές τις δουλειές τις κάνεις όταν είσαι φοιτητής για να μαζέψεις το χαρτζηλίκι σου, για να περάσεις καλά με τους φίλους σου. Εντάξει, καταλαβαίνω ότι είσαι ακόμη νέος, θες να περάσεις καλά, να βγεις, να ξεσαλώσεις, αλλά έχουν τελειώσει τα παραγωγικά σου χρόνια μετά τα 25. Τελείωσες εκεί. Πρέπει να βρεις μια δουλειά, να κάνεις μια σοβαρή δουλειά, να βγάζεις έναν μισθό, ρε παιδί μου, ακόμη και... Τι να πω τώρα, ό,τι να είναι. Πρέπει να δουλεύεις καφετζής, πρέπει να φτιάχνεις ποτά σε κλαμπς ειδικά, νυχτερινά μαγαζιά. Τι είναι αυτό? Ή το άλλο που δουλεύουν πόρτα, και αυτό είναι μέσα στα χειρότερα, μαζί είναι όλα αυτά. Δουλεύουν βράδυ, μπάρμαν, καφετζής και DJ. Μακριά. Τι άλλο τι να πω, τι να πρωτοπείς για αυτά τα επαγγέλματα? Ότι θα σε κερατώνει με όποια βρει, θα την πέφτεις όποια να είναι, ότι δεν βγάζει ούτε το βασικό μισθό. Τι να πεις για αυτά τα επαγγέλματα? Τι θα σου προσφέρει αυτός ο άνθρωπος? Είσαι δίπλα του και το στηρίζει στην καριέρα του. Άμα είναι άνω των 25 δεν το δικαιούται. Δεν το δικαιούται. Πολύ κακό, πολύ κακό, πολύ κακό. Αυτά. Να. Νούμερο 5. Γυμναστής, παύλα personal trainer. Κορίτσια. Είμαστε με τα καλά μας. Ποτέ με γυμναστές, ποτέ. Ποτέ. Τι θέλεις από τη ζωή σου για να μπλέξεις με γυμναστή? Θες όλη μέρα να τον νοιάζει πότε θα πάει γυμναστήριο, τι θα φάει? Να μετράει κάθε θερμίδα? Να βγάζει όλη μέρα στο όρι στον καθρέφτη? Να κοιτιέται όλη μέρα στον καθρέφτη? Γιατί όλοι οι γυμναστές, δεν υπάρχει ούτε ένας που να μην έχει ωρεοπάθεια. Δεν υπάρχουν. Και μέτριος να είναι και χάλια να είναι. Όλοι έχουν ωρεοπάθεια, κορίτσια. Μακριά από γυμναστές. Ειδικά personal trainer. Θα την πέφτουν και σε όποια ασκούμενη βρούνε. Σίγουρα. 100%. Θα την πέφτουν και σε όλες τις ασκούμενες. Και δεν βγάζουν καν τόσα πολλά. Άντε, θα βγάζουν 1.000-1.500 ευρώ το μήνα. Μόνο από τα personal. Πρέπει να έχουν κάνει και άλλες δουλειές για να βγάζουν περισσότερα λεφτά. Άμα κάνει μόνο personal, τελείωσε. Και το οικονομικό χάλια. Και όλη μέρα θα σε πρίζει, θα σε πιέζει. Είναι και νάρκηση. Τελείωσες. Τελείωσες. Και κέρατο. Μακριά. Φύγε. Φύγε, τρέξει να κρυφτείς από γυμναστές. Μη χαίρεσαι άμα δεις τον άλλον. Και γυμναστηριακή εντωμεταξύ. Πρέπει να δεις πολύ καλή συμπεριφορά για να βγεις μαζί του. Τώρα εγώ μιλάω για αυτούς που είναι τέρμα εθισμένοι γυμναστές και οι περισσότεροι είναι έτσι. Υπάρχουν και εξαιρέσεις. Υπάρχουν και εξαιρέσεις, να τα λέμε αυτά, στους γυμναστές. Για να είναι εξαίρεση ο γυμναστής, πρέπει να κάνει και μια ακόμη δουλειά που θα του υποφέρει κέρδος, να μην κάνει μόνο personal, άμα κάνει μόνο personal σώθηκες. Να μην είναι πέφτουλας. Άμα είναι πέφτουλας, τον έχει στείλει χθες. Δεν μπορείς να είσαι με έναν άνθρωπο που δεν σε σέβεται. Ναι. Άμα τον δεις όλη μέρα στον καθρέφτη, να προσπαθεί να είναι χειριστικός και ναρκισσιστής και να μετράει όλη μέρα τις θερμίδες του και πότε θα πάμε γυμναστήριο. Όχι ρε κορίτσια, όχι. Όχι.
Άσε που νομίζουν ότι τους ανήκει όλος ο κόσμος. Περάστε μια βόλτα από το τεφά να δείτε. Περάστε. Μόνο με το που πατάνε το πόδι τους στη σχολή, νομίζουν τους ανήκει όλος ο κόσμος, παιδιά. Όχι ρε φίλε. Όχι. Δεν σου ανήκει όλος ο κόσμος. Σε εμάς πρέπει να δίνεις όλο τον κόσμο. Τέλος, πάμε επόμενο. Πόσο μάλλον κορίτσι όταν είναι και γυμναστής στο TikTok. Σοβαρό πρόβλημα, Τελείωσες. Τι θέλεις να μας δείξεις που ανεβάζεις βιντεάκια? Τι? Νούμερο 6. Επαγγελματίας gamer ή επαγγελματίας streamer ή youtuber, και τα τρία. Τι δουλειές είναι αυτές? Από πού να αρχίσω τώρα? Από τον streamer που θα έχει 3 followers και όλοι θα είναι εξαδέρφια του? Από τον επαγγελματία gamer που θα καίγεται όλη μέρα στο λάπτοπ, στον υπολογιστή, θα παίζει όλη μέρα, θα τα τραβάει και βίντεο και θα τα ανεβάζει και στο YouTube, που πάλι όλοι θα είναι εξαδέρφια του, οι φίλοι του ή οι ακολουθοί του. Ποιος κάθεται να σε βλέπει εσένα? Και πώς βγάζεις καν λεφτά από αυτό? Αυτά δεν είναι δουλειές, παιδιά. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που τα κάνουν αυτά. Είστε σοβαροί? Όλες αυτές τις δουλειές που έχω πει μέχρι τώρα, είστε σοβαροί που τις κάνετε? Δηλαδή δεν ξέρω, αλήθεια. Υπάρχουν όντως άνθρωποι που το κάνουν αυτό. Και YouTube. Αν είσαι άντρας και κάνεις YouTube, τι να πω, δεν ξέρω, μου φαίνεται περίεργο. Μου φαίνονται πολύ θηλυπρεπή αυτά τα επαγγέλματα. Θα καίγεται όλη μέρα να τραβάει βίντεο, δεν θα έχετε προσωπική ζωή, θα πρέπει όλα να τα εμφανίζετε στη φόρα, θα σας ρωτάνε 100.000 πράγματα, δεν θα έχει χρόνο, θα κάνει όλη μέρα edit τα βίντεο του. Κάτσε ρε φίλε, κι εγώ πότε θα σε δω? Ή θα καίγεται όλη μέρα, ή θα κάνει edit τα βίντεο του, ή θα κάνει streams. Τι να πω ρε παιδιά. Δεν έχω κάτι άλλο να πω για αυτό το επάγγελμα. Νούμερο 7. Εκπαιδευτής, πώς να γίνεις εκατομμυριούχος. Έχουμε δει πολλούς στο TikTok, στο YouTube. Έξω στη ζωή. Μπρο. Μένεις ακόμη με τους γονείς σου. Συγκεντρώσου. Υπάρχουν ακόμη και πολιτές πυραμίδας MLM. Ξέρετε, εκείνοι που θέλεις να γίνεις αφεντικό του, αυτοί που λένε θέλεις να γίνεις αφεντικό του εαυτού σου, θέλεις να τα βγάζεις όλα μόνος σου, θέλεις να γίνεις επιχειρηματίας, ανεξάρτητος, στείλε μου μήνυμα. Μπρο, δεν θα γίνεις εκατομμυριούχος έτσι, δεν σε ξέρει ούτε η μάνα σου. Δεν βγάζεις ούτε 1.000 ευρώ το μήνα, μένεις ακόμα με τους γονείς σου. Δεν έχεις γιότ για να σε εμπιστευτώ. Που και γιότ να είχες, δεν θα σε εμπιστευόμουν. Τι είναι αυτά? Στείλε μου μήνυμα για να μάθεις και στην τελική είσαι απλά πολιτής πυραμίδας MLM. Έχεις πρόβλημα, δεν εμπιστεύεσαι τέτοιους, μακριά. Θα σου πάρουν τα λεφτά και δεν θα γίνεις τίποτα, απλά θα χάσεις τα λεφτά σου. Τέλος. Νούμερο 8. Αναμενόμενο ήτανε. Deliverance. Άμα δεν είσαι στο Λύκειο, άμα δεν σπουδάζεις, δεν έχεις δικαίωμα να δουλεύεις Deliverance. Δεν ξέρω, μου φαίνεται απίστευτο. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό.
Κορίτσια, μείνετε μακριά από αυτούς. Τι να πω, δεν ξέρω. Βασικά, όσες είστε έξυπνες, θα μείνετε από μόνοι σας μακριά από αυτούς. Είμαι πολύ κακιά. Δεν ξέρω. Νιώθω ότι είμαι πολύ κακιά. Δεν έχω κάτι άλλο να πω για τους ντελιβεράδες. Όλοι ξέρουμε. Αυτά. Νούμερο 9. Ηθοποιοί. Και θα σας πω γιατί. Λοιπόν, όλη μέρα είναι σε σκηνές, σε πρόβες, σε όλα αυτά. Έχουν ακραία υψηλό ego, ακραία επίπεδα ναρκισσισμού, χειριστικότητας. Τι θα κάνεις με αυτόν τον άνθρωπο? Άντε, θα το βλέπεις μόνο στην τηλεόραση, μόνο στην τηλεόραση θα το βλέπεις, μόνο στις ταινίες. Δηλαδή είναι σαν να μην είναι δικό σου, είναι του κοινού. Άσε που μπορεί να γνωρίσει και καμιά άλλη ηθοποιό εκεί πέρα και να θέλει τέτοια προβλήματα. Άσε που δεν θα σε παίρνουν και ποτέ στα σοβαρά. Αυτή είναι άλλη φάση. Κοιτάνε την καριέρα τους οι άνθρωποι. Τους νοιάζει η καριέρα τους πάνω απ' όλα και η καριέρα τους. Δεν θα είναι καν το βράδυ μαζί σου. Θα σε παίρνει τηλέφωνο και θα σου λέει: έλα μωρό, έτυχε μια πρόβα και δεν είσαι στο σπίτι καμιάς άλλης. Σε έκανα και ξενοδοχειάκι. Δεν ξέρω, μου φαίνεται πολύ κακό το ηθοποιός. Είναι ναι μεν σεξ επάγγελμα, αλλά να μην το προτιμάτε στους άντρες. Δηλαδή, είναι για one night stand αυτός ο άνθρωπος, δεν είναι για τίποτα άλλο. Δηλαδή, να το βλέπεις εσύ για one night stand, όχι μόνο αυτός. Δεν είναι για τίποτα άλλο. Εγώ προσωπικά είμαι κατά τον one night stand. Γενικά να μην κάνετε. Δεν υπάρχει λόγος. Οι γυναίκες δεν είμαστε φτιαγμένες για να κάνουμε one night stands και βλακίες. Αλλά επειδή υπάρχουν γυναίκες που τους αρέσει αυτό, δεν το κρίνω εγώ, μα είναι. Άμα σας αρέσει δεν μπορώ να κρίνω τι κάνει η άλλη στο κρεβάτι της. Αλλά γενικά να τους βλέπετε μόνο για one night stand, αλλιώς για τίποτα δεν είναι. Δεν είναι για τίποτα. Παιδιά κάνουν όλοι μετά τα 50 και άμα κάνουνε, οι περισσότεροι δεν κάνουν καν. Πόσοι ηθοποιοί ξέρουμε που δεν έχουν παιδιά ή που έχουν με 3 διαφορετικές γυναίκες ή που κάνουν μετά τα 50. Όλοι το ίδιο πράγμα κάνουν. Ποιος, ο Brad Pitt? Ποιον άλλο να σας πω? Ο Ντικάπριο? Κανείς δεν είναι σοβαρός. Για να βρεις σοβαρό ηθοποιό πρέπει να ψάχνεις με το μεγεθυντικό φακό. Και πάλι δεν θα βρεις. Ναι, ασόβαρο επάγγελμα. Οι περισσότεροι είναι και δεν βγάζουν καν καλό μισθό, γιατί για να βγάλεις καλό μισθό πρέπει να είσαι κάποιος πολύ ψηλά. Και για να βγεις με κάποιον που είναι πολύ ψηλά, σπάνιο, αλλά ναι, θα κάνει αυτά που σας είπα. Δεν αξίζει καν, ούτε καν. Με τίποτα. Νούμερο 10, που όλες έχουμε ακούσει, επαγγελματίας τζογαδόρος. Τζογάρι σε μάτς, τζογάρι στα φρουτάκια. Τζογάρις γενικά, τα πάντα, μπορεί να τζογάρει και με τους φίλους του ο Μπρο είναι τόσο εθισμένος με τον τζόγο, που μέχρι και με τους φίλους του κάνουν μια συζήτηση τύπου αυτό είναι έτσι, όχι αυτό είναι έτσι, τι μου δίνεις άμα είναι έτσι? Μπρο, σταμάτα, είσαι εθισμένος. Στα καζίνα όλη την ώρα. Άμα έχουν λεφτά για τα καζίνα, γιατί υπάρχουν άλλοι που δεν έχουν καν λεφτά για τα καζίνα. Απλά ό,τι βγάζουν ή ό,τι τους δίνουν οι γονείς, γιατί συνήθως δεν έχουν δουλειά. Νομίζουν ότι απλά βγάζουν λεφτά από τον τζόγο, από τα φρουτάκια, δεν βγάζει ένα 50, εγώ δουλεύω. Κάθεται όλη μέρα, κοιτάει τι έχει να τζογάρει και εγώ δουλεύω. Όλη μέρα ασχολούμαι με τα φρουτάκια. Εγώ το έχω ακούσει αυτό πολλές φορές. Δηλαδή σε μια παρέα αγοριών πάντα θα υπάρχει ένας τζογαδόρος. Ένας που η δουλειά του θα είναι να τζογάρει, παιδιά. Να τζογάρει. Τι θα κάνεις εσύ με αυτόν τον άνθρωπο? Πες σ' αρέσει, πες ότι είναι ο πιο ωραίος της παρέας. Τι δουλειά
δουλειά έχεις να κάθεις με αυτό? Να τον πληρώνεις για να πετάει τα λεφτά σου? Εσύ θα τον πληρώνεις, εσύ θα του τα δίνεις τα λεφτά. Θα σου λέει, μωρό, έχεις τίποτα, πάμε να κάτσουμε για καφέ, θα τον κεράσεις κιόλας. Θα τον κεράσεις κιόλας. Έναν καφέ θα τον κεράσεις, γιατί δεν θα έχει. Θα τα τρώνε τα φρουτάκια και επειδή θα βγάζει ένα 50 τη βδομάδα, θα λέει: εγώ βγάζω λεφτά. Εγώ βγάζω λεφτά από τα φρουτάκια. Ουφ, τι να πω, ρε παιδιά. Σοβαροί άντρες δεν υπάρχουν εδώ πέρα. Γιατί όλοι κάνετε αυτές τις δουλειές? Τι δουλειές είναι αυτές? Δεν μπορώ να καταλάβω. Αχ, κοριτσάρες μου, μείνετε μακριά από αυτούς όλους που σας είπα. Άμα θέλετε να είστε σε μια υγιή σχέση, να είστε με κάποιον που θα έχετε και καμιά φορά το δωράκι σας, που θα έχετε λίγο υψηλότερα στάνταρ. Εγώ μιλάω για τις γυναίκες που έχουν υψηλά στάνταρ. Οι υπόλοιποι μπορείτε να βγείτε με όποιο θέλετε. Εδώ πέρα στο κανάλι μου είναι μόνο σοβαρές γυναίκες, οπότε ναι. Σίγουρα δεν θα βγαίνετε με αυτούς. Και άμα βγαίνετε ή θα έχουν καλές δουλειές, είτε θα είναι σοβαροί άνθρωποι, δεν ξέρω. Μάλλον ναι. Γιατί υπάρχουν και εξαιρέσεις, εννοείται, το βίντεο είναι γενικό. Αλλά υπάρχουν και εξαιρέσεις, εννοείται. Μέσα σε αυτά θα δεις και μια εξαίρεση στις 1000. Αυτά. Φιλάκια πολλά. Αυτό ήταν το βίντεο, τελείωσε. Αυτό ήταν τα 10 επαγγέλματα. Δεν ξέρω αν ξέχασα κάτι, τα άλλα είναι πολύ μικροπράγματα, που εννοείται όλες μας θα τους κοιτούσαμε. Γιατί εννοείται θα υπάρχουν και χειρότερα, αλλά δεν θα τους κοιτούσαμε γενικά άμα είμαστε σοβαρές γυναίκες. Δεν νομίζω ότι ξέχασα κάτι. Γιατί συνήθως με αυτά τα επαγγέλματα πολλές φορές κολλάμε λίγο, ναι. Είναι κάποια που είναι και πολύ σεξι, αλλά αυτά. Φιλάκια πολλά. Χάρηκα που τα είπαμε. Τα λέμε σε άλλο βίντεο. Θα σας κάνω και τα βίντεο που ψηφίσετε από κάτω και θέλατε. Και τα δύο θα σας τα κάνω. Αυτά.